Έδια τα πλάθου, όσο να ανοίξει κάμποσο, ύστερα δεν. Εγώ νόμιζα όλο έτσι ότι το κάνεις. Δεν πάθετε με τίποτα έτσι. Όσο ένα διάστημα πόσο θα τα πλάσω. Τώρα το χέρι σου έτσι. Και γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω. Όσο ένα διάστημα θα το φτιάξω και θα δεις. Πόσο μεγάλο πρέπει να γίνει? Πόσο στο τυψί. Α. Τώρα όσο αυτού θα δεις. Έτοιμο είναι? Όχι. Τώρα? Τώρα θα δεις. Τι βάζεις εδώ? Λάδι και φετίνη είναι. Λιωμένη φυτίνη και λάδι? Πες και γιατί το κάνεις αυτό? Για να χωρίζει. Για να σκορπάει να γίνει σκορπρί. Άρα 2 φορές το ανοίγεις το κάθε φύλλο. Άμα δεν θέλεις να το χωρίσεις, Ναι. δεν το φτιάχνεις. Το φτιάχνεις μια φορά. Και άμα θέλεις για να χωρίσεις φύλλα, το φτιάχνεις 2 φορές. Αυτή δεν είναι λειψή, είναι με μπλουμαγιά. Είναι λίγα νιβατή. Ποια είναι η διαφορά? Νιβατή με τη λειψή, ανιβατή ανιβαίνει, δηλαδή φουσκώνει, είναι με προζύμι, με πυρομαγιά. Ενώ η λειψή είναι λείπει από μέσα η πυρομαγιά να φουσκώσει. Και τι είναι, έτσι απλά φύλλα? Και ναι, αλλά επειδή όχι αυτή η λειψή, πρέπει να κάνεις πολύ ψηλά τα φύλλα για να χωρίζει, να γίνει σκορπερί. Άρα βάζεις πολλά φύλλα? Όχι πολλά, τα κάνεις έτσι, πιτάκια, φιλαράκι, τα βάζεις παραμετά και τα πλάθεις να γίνουν ψηλά. Να έχει πολύ λίπος μέσα, να χωρίζει.